Γιατί πολύ συχνά ερωτευόμαστε τα άτομα τα οποία δεν μας συμπεριφέρονται καλά. Δεν ερωτεύεσαι αυτόν που σου κάνει καλό, ερωτεύεσαι αυτόν που σου είναι οικείος. Και το οικείο δεν σημαίνει πάντοτε υγιές. Με ποιους 5 τρόπους ερωτευόμαστε? Νούμερο 1. Οικειότητα, ασφάλεια. Η θεωρία της προσκόλλησης μας εξηγεί ότι ο τρόπος που μάθαμε να αγαπιόμαστε στην παιδική μας ηλικία είναι και ο τρόπος που αγαπιόμαστε στην ενήλικη ζωή. Αν η αγάπη που λαμβάναμε ήταν ασταθής, κριτική, απόμακρη, με σκαμπανεβάσματα, ο εγκεφαλός μας το μεταφράζει ως «έτσι μοιάζει ο έρωτας». Όχι επειδή είναι σωστό, αλλά επειδή είναι γνωστό. 2. Η ντοπαμίνη αγαπάει την αβεβαιότητα. Ο Σκίνερ μιλούσε για την μεταβλητή ενίσχυση. Δηλαδή το μία να σου δίνουν προσοχή και μία όχι. Αυτό δημιουργεί κιόλας και τον πιο δυνατό εθισμό. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και στις σχέσεις. Μια μέρα τρυφερός, μια μέρα εξαφανισμένος, μια μέρα πάθος, μια μέρα ψυχρότητα. Το δεν είναι βάθος, είναι μια νευροχημική εξάρτηση. Τρίτος λόγος, μπερδεύουμε το άγχος με το πάθος. Πεταλούδες στο στομάχι συχνά είναι ένα activation του άγχους. Σώμα λέει κίνδυνος ή εγκατάλειψη. Και το μυαλό το βαφτίζει χημεία. 4. Προσπαθούμε να διορθώσουμε το παρελθόν. Αν κάποτε δεν μας διάλεξαν, ασυνείδητα διαλέγουμε άτομα τα οποία επίσης δεν μας διαλέγουν. Ελπίζοντας ότι αυτή τη φορά θα κερδίσουμε. Δεν ερωτευόμαστε το άτομο, ερωτευόμαστε αυτή την πιθανότητα να γιατρευτούμε. Τέλος είναι ότι το άγνωστο είναι πολλές φορές και το πιο ενδιαφέρον. Όταν κάτι δεν μας είναι δεδομένο, μας εξητάρει, μας βάζει σε μια διαδικασία να έχουμε ταχυκαρδίες, να νιώθουμε πιο έντονα την κάθε στιγμή. Γι' αυτό κιόλας πολλές φορές επιλέγουμε τα λάθος άτομα γιατί μας προκαλούν ακριβώς αυτά τα συναισθήματα. Το τραύμα δεν ψάχνει αγάπη, ψάχνει οικειότητα. Ένας υγιής έρωτας ποτέ δεν θα σε κάνει να αναρωτηθείς αν πραγματικά σε θέλει.